Καλησπέρα φίλοι μου. Είμαστε στο Melody of Taste with Πελοπίδα, το κοτέτσι του και εμένα την Αλμπίνα. Και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Ελπίζω να είστε όλοι καλά και να περνάτε όσο γίνεται πιο όμορφα. Μπορεί να είμαι από αυτή τη μεριά, που συνήθως φτιάχνουμε κάτι φαγητά, όμως θα φτιάξουμε γλυκό. Το αγαπημένο μου, μπορώ να ζω με αυτό, η μουσταλευριά. Λοιπόν, η αγαπημένη μου είναι πάρα πολύ αγαπημένη στους περισσότερους, πιστεύω, αν όχι σε όλους. Και τη μουσταλευριά που θα φτιάξω σήμερα, θα φτιάξω με το μούστο που βρήκα στη Λαϊκή και είναι μούστος Νεμέας που θυμίζεται για τους αμπελώνες τους. Λοιπόν, και για τα κρασιά. Και σας ευχαριστώ πολύ για την ανταπόκριση που πήγατε και είδατε το κανάλι που σας πρότεινα. Δεν έχω τίποτα με το κορίτσι, όπως δεν τη γνωρίζετε εσείς, δεν τη γνωρίζω ούτε κι εγώ. Απλά η ενέργειά της, όλο το στήσιμο, μία απλότητα, μία καθημερινότητα των νέων ανθρώπων, εμένα με συγκινεί, με συγκίνησε και με συγκινεί. Και εξακολουθεί. Και περιμένω πώς και πώς το καινούριο βίντεο της. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, και πάμε να σας πω τα υλικά που είναι 3 στο σύνολο. Φύγαμε. Και έχουμε, λοιπόν, εδώ έχω μετρημένα 1 λίτρο και 700 ml μούστο. Δεν θα το αραιώσω με νερό γιατί δεν είναι πολύ γλυκός ο μούστος, οπότε δεν θα το αραιώσω. Όλα είναι μετρημένα με μία μεζούρα αυτή που είναι 250 ml, που είναι ένα φλιτζάνι. Θα μετρήσετε 250 ml φλιτζάνι αν έχετε. Εμένα είναι όλα μετρημένα με αυτό. Συνεπώς έχω 7 κούπες. Για κάθε μία κούπα έχω υπολογίσει από 1 κουτάλι της σούπας, σιμιγδάλι ψηλό, γιατί με αυτό μου αρέσει. Εσείς μπορείτε με τις ίδιες αναλογίες να το φτιάξετε και με το αλεύρι για όλες τις χρήσεις και με νησεστέ. Εγώ θα το φτιάξω με σιμιγδάλι ψηλό. Επίσης, εδώ έχω περίπου 100 γραμμάρια καρύδια, τα οποία θα ψιλοκόψουμε. Και αυτά είναι τα υλικά που χρειαζόμαστε και πάμε να ξεκινήσουμε. Και θα αρχίζω να κόβω τα καρύδια για να είναι έτοιμα. Μπορείτε βέβαια να το κόψετε και στο γουδί, να το χτυπήσετε. Και στο blender αν σας αρέσει πιο ψηλό. Λοιπόν, έτοιμα είναι τα καρύδια μας και πάμε να ξεκινήσουμε με τα υπόλοιπα. Βάζουμε λοιπόν μία κατσαρόλα στη φωτιά
Σε μέτρια δεν χρειάζεται να είναι πάρα πολύ δυνατή, αλλά όχι και πάρα πολύ χαμηλή. Βάζω σε 7 και εφόσον εδώ έχω 5 φλιτζάνια των 250, άρα τα βάζω σε σουρωτήρι. Μοσχοβολάει ο μούστος, μοσχοβολάει, πω. Και αφήνουμε να ζεσταθεί λιγάκι. Μερικοί βάζουν αρμπαρόριζα, κανέλα. Εγώ δεν βάζω τίποτα από αυτό γιατί θέλω να μυρίσει σταφύλι. Δεν θέλω τίποτα άλλο εκτός από άρωμα του σταφυλιού. Οπότε περιμένουμε λίγο να ζεσταθεί και πρέπει τώρα να αραιώσουμε το σιμιγδάλι μας. Λοιπόν, σε ένα μεγαλύτερο δοχείο βάζω όλη την ποσότητα το σιμιγδάλι που είναι 7 κουταλιές της σούπας. Υπολογίζουμε από ένα κουτάλι της σούπας για το κάθε φλιτζάνι. Και έχω αφήσει εδώ μία μικρή ποσότητα μούστο και θα το ανακατεύω . Φυσικά εσείς, αν ο μούστος σας δεν είναι πολύ γλυκός, να βάλετε τη ζάχαρη, ή ανάποδα, αν είναι πολύ γλυκός, θα το αραιώσετε με λίγο νερό, πάντα σε αναλογίες αυτές που σας λέω. Να σουρώνουμε πάντα, βλέπετε, όλο και κάτι μένει. Έτοιμο. Ανακατεύουμε. Το κάνουμε αυτό για να μην κάνουμε τους βόλους. Είναι έτοιμο, βλέπετε πώς είναι. Και πάμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, αρχίζει, βλέπετε, και ζεσταίνεται ο μούστος μας. Εδώ έχω, αυτό το κουτάλι σας έχω δείξει. Είναι μόνο για γλυκά κουταλιού, για χαλβάδες και τα λοιπά. Δεν μπαίνει στο φαγητό αυτό ποτέ. Λοιπόν, και αφού θα το ανακατέψουμε πάλι, αρχίζουμε και το προσθέτουμε ανακατεύοντάς το συνέχεια. Και βέβαια από εδώ και πέρα, ξέρουμε, είμαστε από πάνω και ανακατεύουμε συνέχεια σε μία μέτρια φωτιά μέχρι να φουσκώσει το σιμιγδάλι και θα αρχίσει να ξεκολλάει από τυχώματα. Η διαδικασία αυτή μπορεί να μας πάρει κανένα 5 λεπτό, ίσως και παραπάνω. Έχουν περάσει 5 λεπτά
αρχίζει πίζει, αλλά δεν είναι ακόμα έτοιμο, έτσι, να έχουμε το νου μας από εδώ και πέρα, θα πίζει πολύ πιο γρήγορα. Είμαι στο 7ο λεπτό, βλέπετε αρχίζει και βγάζει που και που τις φουσκάλες, που σημαίνει ότι σχεδόν ετοιμάστηκε. Σβήνω την κουζίνα, αφήνω ακόμα την κατσαρόλα. Βλέπετε πως είναι, σας δείχνω. Δεν χρειάζεται να πήξει περισσότερο, γιατί στην κατσαρόλα εννοώ, οι αναλογίες είναι τέτοιες που δεν θα πήξει πάρα πολύ. Η υφή του θα είναι αυτή που πρέπει να είναι, δηλαδή, όχι χαλβάς. Αλλά να έχετε το υπόψη ότι όταν θα κρυώσει θα πήξει ακόμα, θα σφίξει ακόμα. Πολύ ωραία. Έτοιμο. Μας πήρε από τη στιγμή που βάλαμε σιμιγδάλι, μας πήρε 7-8 λεπτά. Αλλά πάντα να ξέρετε την κουζίνα σας και πόσο πηχτό το θέλετε. Εξαρτάται πάντα από τα γούστα του καθενός. Λοιπόν, έτοιμο. Και πάμε να το μοιράσουμε στα μπολάκια. Και ελάτε να τα μοιράσουμε σε μπολάκια. Με ρωτήσανε πολλές κυρίες για αυτά τα μπολάκια όταν είχα φτιάξει ριζόγαλο. Αυτά είναι μποεμίες τσέχικα και είναι παλιά κομμάτια, δηλαδή πρέπει να είναι δεκαετίες. Και δεν μπορείτε να φανταστείτε, μάλλον μπορείτε να φανταστείτε τώρα το άρωμα που υπάρχει. Εδώ μου σπάει τη μύτη και το κακό είναι ότι εγώ σήμερα δεν θα το δοκιμάσω, είναι ζεστό, πρέπει να κρυώσει έτσι. Τρομερό. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχουν βγει 6 μπολάκια. Και θα σας δείξω και την κατσαρόλα, δεν έχει κολλήσει ούτε
Λίγο. Τίποτα. Λοιπόν, δείτε την κατσαρόλα. Σας τα δείχνω. Τίποτα δεν έχει κολλήσει, βλέπετε. Αχ, πόσο θέλω να βουτήξω τώρα μέσα εκεί, Θα το γλύψω, δεν μου γλιτώνει. Δεν αντέχω. Ω Χριστέ μου. Ω Χριστέ μου. Πόσο μου έλειψε αυτή η γεύση, Παναγία μου. Όχι από τα μαγαζιά. Παιδιά, φτιάξτε το. Αυτή είναι ομορφιά. Αριστούργημα είπαμε. Και θα του προσθέσουμε τώρα τα καρυδάκια. Εσείς βέβαια μπορείτε να το κάνετε και με σουσάμι και με κανέλα. Εγώ δεν θα το βάλω γιατί θέλω να το πάω και σε μια κοπέλα και δεν ξέρω αν τρώει κανέλα ή όχι, μήπως έχει αλλεργία. Λοιπόν, οπότε όταν θα το φάει, άμα θέλει, ας το βάλει μόνη της, φρέσκο. Να έχει μπόλικο καρυδάκι. Του πάει πάρα πολύ. Αυτά είναι τα καλούδια του φθινοπόρου. Τα καλύτερα. Όλες οι εποχές ωραίες είναι, όλες οι εποχές κάτι έχουν, αλλά σαν το φθινόπωρο δεν έχει. Ευλογία. Και ειδικά στον τόπο σαν την Ελλάδα είμαστε πολύ ευλογημένοι. Λοιπόν, αυτό είναι το αριστούργημα που φτιάξαμε. Και φυσικά θα το δοκιμάσουμε. Δεν μπορεί. Λοιπόν, ήταν στο ψυγείο, έχει κρυώσει. Έπεσε το καρυδάκι. Η Λίζα είναι από κάτω. Καραδοκή Λίζα, δεν πάει τίποτα χαμένο σε αυτό το σπίτι. Η Λίζα θα το φάει, η Αλμπίνα θα το φάει. Λοιπόν, στην υγειά σας. Εδώ βγαίνει αυθόρμητα, τα λόγια είναι περιτά. Λοιπόν, περιτά τα λόγια. Χριστέ μου, τι απόλαυση είναι αυτή. Δεν μπορώ, δεν περιγράφεται, μόνο αν θα το φτιάξετε. Δεν ξέρω, για μένα προσωπικά, με ψηλό σιμιγδάλι, το θεωρώ top. Αλλά γκούστα είναι αυτά, σε κάποιον μπορεί να μην αρέσει. Εμείς όμως, η γιαγιά μου και η μαμά μου, δεν ξέρω αν το είχα πει, αλλά θα το ξαναπώ, δεν πειράζει, φτιάχνανε με καλαμποκάλευρο, παρακαλώ. Καλαμποκάλευρο από λευκό καλαμπόκι, όχι το κίτρινο, το λευκό, και έβγαινε, τι να σας πω, τέτοιο γλύκισμα, τέτοιο επιδόρπιο, τι να πω. Λοιπόν, τώρα,
άλλη μία γουλιά και έρχομαι άλλη μία μπουκιά και έρχομαι σε εσάς να δείξω πώς είναι μέσα. Λοιπόν, παιδάκια, δεν παίζετε. Super wow. Όχι αριστούργημα, το αριστούργημα αλφα. Και δεν σταματάς. Έρχομαι σε εσάς. Σας δείχνω πώς είναι. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε. Τρελό. Σας δείχνω και μέσα να δείτε πώς είναι. Εντάξει. Εγώ θα φάω άλλη μια μπουκιά. Το είδατε. Το είδατε. Λοιπόν, ξέρεις, όταν είναι κάτι ωραίο, αρχίζουμε και διευθύνουμε. Σαν να έχεις την μπαγκέτα. Εγώ τώρα είμαι ικανή να το φάω όλο. Ωστόσο, σας το συνιστώ. Φτιάξτε το. Και αν δεν το έχετε φτιάξει με σιμιγδάλι και φτιάχνετε με αλεύρι, δοκιμάστε και με το σιμιγδάλι, το ψηλό. Όχι το χοντρό. Σούπερ. Αυτή ήταν η σημερινή μας συνταγή. Εγώ μπορώ να ζω με αυτό, δηλαδή μέρα νύχτα μπορώ να το τρώω και τίποτε άλλο. Λοιπόν, και σας είπα ότι είναι ευλογημένη γη. Μας χαρίζει πλουσιοπάροχα ακόμα όλα τα καλούδια και πρέπει να είμαστε ευγνώμων, να κάνουμε την προσευχή μας, να ευχόμαστε η γη αυτή να είναι πάντα τόσο πλούσια όσο ήταν. Σας ευχαριστώ και πάλι που ήσασταν μαζί μου. Ελπίζω να το φτιάξετε, αν δεν το έχετε φτιάξει ακόμα, αν δεν έχετε προλάβει. Μπορεί να έχετε προλάβει εμένα, έτσι, και να έχετε φτιάξει. Πάντως, εγώ συνιστώ υγιεινό, νόστιμο και μας θυμίζει τα παιδικά μας χρόνια, κυρίως αυτό. Υγεία εύχομαι σε όλους, να μου είστε καλά, να περνάτε ακόμα καλύτερα και μην ξεχνάτε, το like σας με βοηθάει, το σχόλιο σας με βοηθάει και με βοηθάει να προωθεί το YouTube, αλλά με βοηθάει και σαν άνθρωπο να έχω τη διάθεση και την έμπνευση να έχω αυτό το κανάλι. Μοιραστείτε το βίντεο, κάντε εγγραφή αν δεν έχετε κάνει ακόμα και οπωσδήποτε το καμπανάκι για να μην χανόμαστε. Σας φιλώ πολύ, ήμασταν στο Melody of Taste with Πελοπίδα, το κοτέτσι του και εμένα την Αλμπίνα και σας αποχαιρετώ μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας!